Πάτα. Πάτα να τρώνε. Το πρώτο τελευταίο. 180, 150, Όπα. Φρένο. Με κάνει την αρχή. Άντε. Τα λέμε. Έλα, τίποτα. θα κάνω το φινάλε. Νίκο, έλα εδώ, έχει Έλα, επόμενος. Έλα, Ζάχο. Άντε ρε, πάμε ρε παιχταράδε. Έλα, Ζάχο, θα σε πιάσω. Έλα. Δεν έχει αματική. Το φινάλε του Κρομίδα. Ο Χριστός Κρομίδα, κάτσε. Άντε! Πέσε. Πούτα. Θα την κατεβάσω. Πάνε να κάψεις. Έλα, τελειώνει το βίντεο! Τελειώνει το βίντεο! Τι έκανε, Κρομίδα, εντυπωσιακή. Δεν περίμενε, ήταν να κάτω τιτανικό, να πάω να του πιάσω τα μάτια.